περιπατητές. Να έρθουν περιπατές. Τα παιδάκια θα ξεκινήσουν σε 10 λεπτά. Με μεγάλη μας χαρά βλέπουμε τον κύριο Τανούσο Απτάλα, τον νικητή των πρώτων πρωταγίων. Το συγκεκριμένος μας είναι εδώ ο νικητής των πρώτων πρωταγίων. Με μεγάλη μας χαρά το βλέπουμε εδώ. Έχουμε περιπατητές, θα ανοίξετε τον αγώνα, δύο είστε μόνο. Μόνο, δεν πρέπει να είστε κείμενο, είστε εκτός συναγωνής. Λοιπόν, ελάτε αν υπάρχουν και άλλοι περιπατητές. Άλλοι περιπατητές, έχει βοηθούλα. Δεν βλέπω, εντάξει, δεν πειράζει. Καλή καρδιά! Αλλά το κρεβάτι μας ξεκινήσαμε όλοι για να γίνουμε δρόμοι. Στο τέλος του κρεβάτι μας να ξαναξεκινήσουμε. Λοιπόν, για να χειροκροτήσουμε τις δύο κυρίες που θα περπατήσουν. 5-4-3-2-1. Θα γίνουν τα πελάκια μέχρι εκεί που φαίνεται και γυρνάνε πίσω. Καλή πέντα, κουράσετε. Τα παιδάκια θα ξεκινήσουμε σε 7 λεπτά. Περιμένετε λίγο, περιμένετε. 200 μέτρα, οπότε κρατήστε δυνάμεις. Ναι, Κράτα πάλι, πάρε μου κράτα. Ναι, με τη μεγαλό την κάναμε πιο ασφαλής, αλλά τη μεγαλώσαμε για λίγο. Θα βλέπετε τα δύο αγωνία, εκεί πέρα είχε το Δημήτρη και το Στέφανο. Θα βλέπετε, με τα μηχανάκια. Ακολουθούμε όλοι τα μηχανάκια, πηγαίνουμε σιγά σιγά στη διαδρομή για να μην, γιατί έχει αρκετή ζέστη. Δεν θα υπάρχουν νικητές και νικητές, είσαστε όλοι νικητές. Εγώ πρέπει να το ξαναπώ. Γι' αυτό δεν υπάρχει λόγος, παίξετε σιγά σιγά, χαλαρά. Για να μην έχετε θέμα όταν δεν τελειώσετε. Να είστε καλά όταν τερματίσατε. Έγινα κατανοητός. Σιγά που έγινε. Είμαστε καλά. Είμαστε καλά. Ωραία, για κάτσε άλλο. Είναι όλα τα παιδάκια στην εκκίνηση. Εσείς είσαστε, τα άλλα δεν ξέρω αν είναι. Για να δω. Δύο-τρία παίρνουν νούμερα ακόμα. Έλα, να και ο Γιάννης, δεν είναι ο Γιάννης. Ο Γιάννης, καλή θέση. Μπράβο. Μπράβο στα παιδιά. Μετάλλιο το συμβολικό μετάλλιο που δίνεται κάθε χρόνο. Με τη μορφή του φόρου πετάκου πάνω.
Μπράβο στα παιδιά. Κοριατάκια, κοριατόπουλα, κοριάτισες. Και από πιο έτσι, και από τα γύρω χωριά που μαθαίνω. Ρε μήπως είναι καιά σας ένα τρίγμα λήψη από το γιο μου. Ωραία, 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 πάμε έτσι πράγμα. Και ρωτάμε όλα τα γεγονάκια. Εδώ ο ένας Παναγιώτης, ο Γιάννης. Ο αυριανός διοργανωτής των Βρετακίων, ο γιος μου, ο Παναγιώτης Μιλκιάδης. Μπράβο Παναγιώτη. Πήγε πάρε μετάλλιο ρε. Εδώ και άλλα παιδάκια πολλά, μπράβο. Δεν υπάρχουν νικητές και νικήτριες. Σε αυτές τις ηλικίες όλα είναι το ίδιο. Παρακαλώ τον κύριο Μανώλη Πλατάνα, πρόεδρο και ιστορικός έλεγχος του Προεδρικού Διοργανωτής και του αγώνα. Θα ξεμητρός ο λόγος, τον αφήνω να πει και λόγια. Μανώλη, ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν προλάβαμε να πατήσουμε το play. Δεν προλάβαμε να πατήσουμε το play. Ο Λακωνής είναι στη φιλοσοφή. Πάμε στο πάτσα το play. Τα σκυλιά δεν ξέρω τα είπα έχουν μαζευτεί, δεν έχουν μαζευτεί, τα είπα έξω πιο γρήγορα. Εγώ θα πρέπει να μαζέψετε. Όπου είναι σκυλί βρέχετε πιο γρήγορα. Ο καιρός είναι λίγο ζεστός, είναι αλήθεια, δεν θα πολύ καλύτερος. Αλλά όσο πηγαίνετε και πρέπει, περνάει η ημέρα, πρέπει να σκιάσετε πολύ σε κάποια στιγμή, θα δείτε θα έχει αρκετή σκιά. Τα νερά είναι παντού παγωμένα και θα υπάρχουν και ιστορικά και κοκακόλες και σε κάποια σημεία δεν υπάρχουν και ελαφριά τροφή. Δεν είναι κατανοητός. Θα ακολουθήσουμε τον Δημήτρη μπροστά. Δώσε το ένα χειροκρότημα τον Δημήτρη Μιχαλάκη. Εγώ θέλω ανάμεσα στις πολύ μεγάλες μορφές του δρομικού κινήματος την απενασία των κορμών που είναι πρωταθλητές στα 10 χιλιόμετρα το 2024. Την ώρα του Πετάλα δεν θέλει μεγάλες συστάσεις σήμερα αποστάσεις. Τον Γιάννη Πακινόπουλο δεν χρειάζεται σήμερα αποστάσεις να πούμε πολλά, όπως κάνει σε πάρα πολλούς αθλητές που θα κάνει ακόμα περισσότερους, ανάλογα προσμένεις μέσω της προπονητικής του και της τάσης ζωής του. Τον Νίκο τον Ροδόπουλο, πολύ μεγάλος τομέας της Λιγόρου κυρίες, αλλά μας κάνει την τιμή να είναι εδώ. Τον νικητή των πρώτων μεταλλίων των Γιαννούς Ολακάρα με το αντίστοιχο που σε από 5, 4, 3, 2, 1, καλά αγώνα! Ο
200 άτομα που είναι 290 people. Μπράβο, μπράβο. Πολύ μεγάλη συμμετοχή. Για άλλη μια φορά. Και ο νικητής στα 5 χιλιόμετρα, ο κριτικός, ο Γιάννης, συγχαρητήρια στο κριτικό, νομίζω ότι έχει ξανάρθει στον αγώνα, στο Γιάννη, συγχαρητήρια. Θα είχαν σταματήσει 2 φορές όμως. Η δεύτερη γενικής και πρώτη γυναίκα, έτσι. Με το 6.45 είναι μια εγγραφή που μπορεί να δει. 6.46. Γυναίκα, έτσι, γενικής και η δεύτερη είναι γυναίκα. Η Δίνα Ελάμπρου, μας έχει συζητήσει, θα τους πάρει, μας έχει συζητήσει το χιλιόμετρα, αλλά μάλλον οι διακοπές την επηρέασαν. Είναι τρίτη γενικής, έτσι, η δεύτερη γυναίκα, είναι τρίτη γενικής. Να, επιτέλους, και ένας άντρας, ο Χάρης ο Μοντέκης, και αυτός από τη Σπάρτη, ο προσωπαραπευτής. Μπράβο. Φύγε μπροστά. Μπράβο στα πιτσιρίκια, που χειροκροτάνε τους αγωγές. Και η τρίτη γυναίκα γενικής με το 508, η Εμελία Βασιλογιανακοπούλου. Πάρα πολλές γυναίκες, έτσι. Φέτος νομίζω τα παιδάκια είναι... θα έχουν γυναίκες κατακτήσει το φετινό αγώνα. Τρομερές εκδηλώσεις με το 528 ο Θεοδόσης. Με το 502 ο Βασικόλα ο Σάμι και μια φίλη μας καινούργια εγγραφή, δεν έχουμε άλλη. Θα ήταν η εγκριθία πρώτα να μάθω τον νούμερο της. Με το 653 άλλος ένας φίλος νέα εγγραφή. Με το 547 ο κριτικός ο Νικόλαος. Δεν έχει την εγγραφή με την εγγραφή. Έχουν και κάτι κότες από πίσω, κάτι κότες από πίσω. Μπράβο παιδιά. Ο Χριστάρας, ο Παπαγιάννης, μαζί με τη Μαρίτσα και την Ιωάννα, την επιστήμια πολιτική του, το Σκουρούλιανάκη, όλα αφήσατε ρε. Ο Στέφανος είναι το μεγάλο. Στα πιτσιρίκια μας, έτσι να τους αγκαλιάσετε όλους τους αθλητές. Πίσω βλέπω τον Γιώργο τον Κουλόγιαννη και τον Βασίλη τον Σταφάκο. Ο Βασίλης ο Σταφάκος επανέρχεται μετά από ένα πολύ σοβαρό πρόβλημα υγείας που αντιμετώπισε, που παραλίγο μέχρι να του στοιχήσει και τη ζωή, αλλά είναι εδώ μαζί μας. Τερμάτισε και Σπάρταθλο την τελευταία χρονιά, την ίδια χρονιά μαζί του και ο Γιώργος ο Κουλόγιαννης που τερμάτισε τώρα μαζί. Και ο οποίος θα τους συμπραγματεύσουμε για αυτή τη επιτυχία μετά στις απονομές του αγώνα μας. Εδώ το πιτσιρίκι αυτό θα είναι η Βάκρο, Πανιμπά. Με το 538 ο Χρήστος ο Κοντογιάννης, ο οποίος δεν είναι πρώτος νικητής γυμνασίου, Ο πρώτος είναι ο πρώτος νικητής γυμνασίου που πρέπει λογικά να είναι. Είναι ανεβαίνει στο Βάκρο φέτος για να μην υπάρχουν αδικίες, βραβεύουμε. Τα 3 πρώτα χώρια γυμνασίου, τα 3 πρώτα χώρια νικητή και τα αντίστοιχα στα κορίτσια. Θερμό και να βλέπουμε στον Πάρο του Τσιλιώνη, ο οποίος την έχει εδώ πέρα, η δεσίμωση του τρέχει με τον πατέρα του. Ο αγώνας του οποίου φέτος είναι αφιερωμένος στον πατέρα του Διασκέπτη και μπροστά του μέσω αυτού μας έχει αντιμετωπίσει δυστυχώς ένα σοβαρό πρόβλημα υγείας. Άλλος μας μας τερμάτισε με το 627 και από πίσω ο Κώστας ο Καλόγερος, δεν θέλει πολλά περισσότερα να πούμε. Ο Στέφανος ο Σκουμπουλιανάκης. Μπράβο στα παιδιά εδώ.
Ο Νίκος Ορμελιώτης τερμάτισε και αυτός και με το άλλο μια στιγμή θα πούμε είναι στο κατηγορία, ο Νικόλας Ορμελιώτης και 5-4 Ελένα Αλεξίου. Και με το 605 ο Παναγιώτης ο Χριστάκος. Ήρθες ρε! Δεν είπα ποτέ. Η Εύη Καργάκου δεν είπα ποτέ. Εγώ δεν είπα ποτέ. Λυπάμαι. Αυτοί που έχω πατήσει τα 2 φορές από την Ολυμπιακό της Τρίτης Ισπάνης με τα μάτια της Γερίνου. Το 601 ο Φρυγανιώτης ο Γιάννης. Μπράβο στον Γιάνναρο. Όσοι προλαβαίνουν όσους βλέπουν τους λέω, παιδιά, μην παρεξηγηθείτε με δύο από κάποιους. Με το 564 ο Βασιλάκος ο Παναγιώτης. Με το 5-27 η Άννα Ηλιοπούλου, πάρα πολύ πράσινο το ίντερνετ. Παιδιά δεν λέω κανένας, πολλούς ξένους, συγχαρητήρια σε όλους και όλες. Μπράβο σας, μεγάλος συναστισμός, 150 δρομής στο δεκάρι, έτσι στο μετάρι. Και 100 στον μεγάλο αγώνα, έχουμε 250 άτομα, πάρα πολύ μεγάλη συμμετοχή. Ο Κουτσομασίλης ο Γιώργος, μόλις τερμάτισε. Επαναλαμβάνω ότι έχουμε φωτογραφία με 3 πρώτες γυμνασίου, 3 πρώτες ηλικίου. Μην υπάρχουν αδικίες. Μπράβο στα παιδιά και η μικρή μου φίλη μόλις τερμάτισε λεπτοπέρα, κάπου θα είναι η μάνα της, κάπου θα είναι το θείο. Αυτό είναι σε μεγάλο αγώνα, δεν πάρα πολύ καλά εμείς. Τσιπάκια μόνο αφήνει, τα τσιπάκια είναι στο δραματισμό που έχει κουτί, τα τσιπάκια. Και σιγά σιγά προχωρείτε στην πλατεία. Μπράβο στο μικρό μας το φίλο, συγχαρητήρια. Έτσι παιδιά και μετά με τους πάντες. Έχει να σημαίνει σας, μπράβο. Συγχαρητήρια. Το 5-79 ο Χρήστος ο Παμής, με το 5-84 ο Λιμινάκος ο Παναγιώτης. Ο μικρός τερμάτισε πριν ο δικός μου. Ο άντρας μου που είναι, άμα βρουν κανένα ξαπλωμένο κάτω να το μαζέψουν. Έχει μια ανάγκη που τους μαζεύει. Θες να το μαζέψουν.
πόσο έπιασε φορά που ρίξαμε πριν 12 χρόνια μαζί με τον Μανώλη τον Πλατάνα και τον Ναρίκο τον Τζιλιώνη. Ο Χρήστος ο Τσάνος τερμάτισε καυτός. Δεκάδες τερματισμοί, βάζουμε τα τσιμπάκια, παίρνουμε μετάλλια, παίρνουμε μπλούζα. Παίρνουμε τοπικά προϊόντα, μόνο στις χρονιές δαφωνίας αυτά τα πράγματα μαζί με τον άλλοι. Έρχεται. Πάρα πολλές κυρίες και όμορφες κυρίες. Αν δύο φίλοι μας έχουν να τερματίσουν, δύο φίλες μας και δύο φίλοι μας. Μπράβο παιδιά, συγχαρητήρια. Πιστέψτε με, αγώνας σε 250 άτομα ούτε σε γειτονιές της Αθήνας δεν συγκρατάσαι, έτσι. Ούτε σε επαρχιακές πόλεις τόσο πολύ. Ξέρω τι σας λέω. Λίγο το τσιπάκι. Αν είναι μικρό κορίτσι που τον έχει καρδούλα μου με το 664, συγχαρητήρια. Ο Λούις με το 628 μπράβο του. Τα αδέρφια Γεωργίου που λασσένεστε από το χορό το Καραρίνο. Ο Νίκος και ο Ανδρέας, μπράβο. Να, εντάξει, λίγα. Κάτι θα λεφτάει. Λίγα. Θέλω λίγο να έρθει εδώ στο μικρόφωνο. Σούμπας και Έντιο, το 6-10. Μπράβο στα παιδιά. Εσύ, εγώ είμαι παιδιά. Εντάξει, έτσι είναι. Ευχαριστώ. Άλλοι δύο φίλοι μας με το 5-10 και το 5-18. Μπράβο σας. Με το 5-60 ένα μαρικούλα στο Φώτης, 16-8. Σακώσα 2, η Χάιδα για την Λυκή και με το 5-5-6 ο Βασίλης ο Μακαρούνας. Η μία εκ των δύο κυριών που έχει την αδερφή μου στο Καΐς Βαρανίδου και από μπροστά της με το 5-60 Ματζόρου η Ελένη. Άλλα δύο παιδιά με το 6-58 και το 6-60.
την Ευρωπαϊκή Φυσούρα, την Αμίζη, ο Βίλιας, ο Δημήτρης, την Αποδρόμη και την Σαγωλίδα. Προχωρήστε λίγο προς τα μέσα, παιδιά, συγχώρηση. Θέλετε νεράκι. Άλλες δύο κυρίες. Μπράβο στις κυρίες μου, συγχαρητήρια. Μαργανάρη Φλόρα και η Ιάννα Φαγούλη. Γεια σου ρε Μαρία. Εάν υπάρχει ενδεχόμενα για την δεύτερη γυναίκα, γιατί υπάρχει ένα πρόβλημα πιο κάτω με ένα καλτσάκι που έχει σταματήσει ο νεοκλειστικός. Εντάξει. Ο κύριος Κριτικός άρχισε λίγο γιατί έδωσε τις κόρες βοήθειες σε ένα καλτσάκι το οποίο αντιμετώπισε ένα πρόβλημα μικρό. Στα βουνά, για